πιο δυνατούς πυλώνες προϊόντων της εταιρείας. Ξέρετε ότι η εταιρεία στηρίζεται αυτή τη στιγμή σε 5 διαφορετικούς πυλώνες, θα λέγαμε μεγάλες κατηγορίες. Μ' αρέσει αυτή η διαφάνεια πάρα πολύ, γιατί στο εξωτερικό όταν τη δείχνω, αμέσως αρχαία Ελλάδα. Ο πρώτος πυλώνας είναι τα αρώματά μας φυσικά, ο δεύτερος πυλώνας είναι τα προϊόντα με βάση το πρωτόγαλα, ο τέταρτος πυλώνας είναι το οικιακό φαρμακείο που μιλήσαμε στο πρώτο web seminar που κάναμε και υπάρχει και μαγνητοσκοπημένο, και ο πέμπτος πυλώνας είναι το καινούριο προϊόν, η λακτοφερίνη, που αυτό το θέμα θα αφιερώσουμε ολόκληρο webinar. Πάμε λοιπόν εδώ να δούμε aloe vera. Η aloe vera της Essence. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες στην Ελλάδα που έχουν aloe vera, ξέρετε, έτσι. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες. Συνήθως αμερικάνικες και γερμανικές. Υπάρχουν και aloe vera στα φαρμακεία και γενικά η aloe vera είναι πάρα πολύ μοντέρνα. Έχει φοβερή απήχηση. Μπορεί να δείτε δηλαδή αποσμητικό για τις μασχάλες να έχει 0,1% aloe vera gel μέσα και να έχει πάνω μια τεράστια aloe απ' έξω και να έχει δηλαδή 0,1% περιεκτικότητα μέσα. Άρα είναι κάτι που πουλάει. Την aloe vera θα τη βρείτε επίσης σε διαφημίσεις για υφάσματα, για μαξιλάρια, για ρούχα, για παντόφλες, για 1002 πράγματα. Είναι δηλαδή ένα βότανο το οποίο υπάρχει, εννοείται φυσικά, σε οποιαδήποτε ποσότητα, σχεδόν σε όλα τα καλλιτικά, σε πολύ μικρές ποσότητες. Είναι το βότανο που είναι διαφορά, το νούμερο 1 αυτή τη στιγμή βότανο στον πλανήτη Γη, στη βιομηχανία της υγείας και της ομορφιάς. Δεν υπάρχει λίγο πολύ άνθρωπος ο οποίος να μην έχει ακούσει aloe vera. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε, γιατί με την Essence έχουμε ένα προϊόν το οποίο ο κόσμος το ξέρει. Πιθανόν ο κόσμος να το έχει χρησιμοποιήσει από κάποια άλλη εταιρεία. Θα σας δείξω εγώ τα δικά μας τα πλεονεκτήματα, έτσι, και που είμαστε πολύ πιο δυνατοί από κάποιες άλλες εταιρείες. Άρα πρέπει να ξέρετε ότι έχετε να κάνετε με ένα προϊόν το οποίο λίγο πολύ ο κόσμος το ξέρει. Και μάλιστα η πλάκα είναι ότι αυτό το προϊόν, αυτό το βότανο, έχει ιστορία 5.000 χρόνια. Δηλαδή φανταστείτε 2.500 χρόνια π.Χ. Στην Βαβυλώνα, σε μια πόλη εκεί πέρα που λέγεται Νιπούρ, βρήκανε μια πλάκα στην οποία πάνω σε μια πέτρα περιγράφονται 40 διαφορετικές συνταγές της αλόης. Είναι σίγουρο ότι οι άνθρωποι αυτοί που είχαν δει αυτό το φυτό, που θα το δούμε και παρακάτω, που είναι δηλαδή το φυτό κάπως έτσι, το είχαν κόψει και είχαν χρησιμοποιήσει το ζελέ του για την επούλωση πληγών. Και είναι σίγουρο ότι αυτοί οι άνθρωποι είδαν πρώτα το ίδιο το φυτό να επουλώνει την πληγή του. Δηλαδή, πάρτε μία γλάστρα αλόη στο σπίτι σας, που θα σας κάνει 1002 καλά, και ενεργειακό είναι που θα δούμε παρακάτω και καθαρίζει την ατμόσφαιρα. Πάρτε λοιπόν αυτό και πάρτε ένα μαχαιράκι και κάντε λίγο μια εγκοπή. Κάντε λίγο, πληγώστε την, σαν να λέμε. Και θα δείτε ότι μέσα σε λίγες μέρες το ίδιο το φυτό θα κλείσει την πληγή του και θα επουλωθεί. Είναι απίστευτο να σας το λέω. Είναι ένα φυτό το οποίο έχει δικό του σύστημα, πώς το πω, ανοσοποιητικό σύστημα, και είναι ένας καταπληκτικός, θα έλεγα τρόποντινά, ζωντανός οργανισμός. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές καταγραφές ιστορικές, οι περισσότερες είναι ελληνικές. Δηλαδή ξέραμε ότι η Κλεοπάτρα χρησιμοποιούσε μία λοσιόν η οποία έχει αλόη, που την έφτιαχνε μια δούλα της, και επίσης ξέρουμε ότι η μητριά του Φαραώ, του Ταγχαμών, η Νεφερτίτη, έκανε μπάνιο σε γάλα γίδας ποτισμένο με πολύ αλόε βέρα μέσα. Ένας δικός μας εδώ, ο Διοσκορίδης, το 55 μετά Χριστόν, αυτός ήταν ένας βοτανολόγος. Βασικά ο Διοσκορίδης είναι ο πατέρας της βοτανολογίας. Είναι ο πρώτος που μαζί με τον Ρωμαϊκό στρατό μετακινήθηκε σε πάρα πολλές περιοχές και μάζευε βότανα, τα οποία τα χρησιμοποιούσε και έγραψε τα περί ύλης ιατρικής. Είναι 7 βιβλία το Διοσκορίδη, πάρα πολύ σημαντικά. Φανταστείτε ότι το βιβλίο αυτό του Διοσκορίδη είναι το δεύτερο βιβλίο το οποίο τυπώθηκε στην ιστορία της τυπογραφίας. Το πρώτο βιβλίο που τυπώθηκε μέσω τυπογραφίας ήταν η Αγία Γραφή, και το δεύτερο βιβλίο παγκοσμίως που τυπώθηκε είναι το βιβλίο του Διοσκορίδη. Φανταστείτε δηλαδή πόσες σημαντικές πληροφορίες είχαν για τη φαρμακολογία εκείνης της εποχής. Και αν δείτε εδώ, δηλαδή στο Μεσαίωνα, αν δείτε εδώ πέρα τη γλάστρα, όλοι οι γιατροί γνώριζαν για την αλόη και τη χρησιμοποιούσαν τακτικά. Ο Χριστόφορος Κολόμβος την είχε στα ταξίδια που έκανε και έλεγε ότι είναι ο γιατρός στη γλάστρα. Φανταστείτε μια εποχή που οι άνθρωποι ήταν πάνω στα καράβια και διένυαν τεράστιες αποστάσεις χωρίς να δουν στεριά. Φανταστείτε πόσοι άνθρωποι τότε πέθαναν από σκορβούτο, και ο Χριστόφορος Κολόμβος τους έδινε και έρωγαν φύλλα αλόης
και οι ναυτικοί του δεν πέθαναν δηλαδή για αυτόν τον λόγο. Μετά βρήκαμε ότι είναι το σκορβούτο, έλλειψη βιταμίνη C και επίσης τη χρησιμοποιούσε και για τα εγκάβματα στο δέρμα. Δηλαδή φανταστείτε μια εποχή που ο ήλιος ακόμα έκαιγε, έτσι. Υπάρχουν δηλαδή πάρα πολλά ιστορικά στοιχεία και άμα αγοράσετε ένα βιβλίο, άμα πάρετε ένα βιβλίο, υπάρχει για παράδειγμα ένα πολύ ωραίο βιβλίο από τις εκδόσεις Μαλιάρης Παιδεία. Είναι εκδόσεις της Θεσσαλονίκης. Μπορείτε να πάτε σε ένα Μαλιάρι, είναι σχετικά φθηνό το βιβλίο. Εγώ το έχω βρει μέχρι και 6 ευρώ εδώ στην Αθήνα σε ένα βιβλιοπωλείο. Λέγεται Αλόε Βέρα, η Θαυματουργή. Σε αυτό το βιβλίο έχει αρκετά ιστορικά στοιχεία. Δηλαδή να διαβάζετε και να μην πιστεύετε στα μάτια σας αυτά που διαβάζετε. Κάτι άλλο που δεν θα πιστέψετε στα μάτια σας φυσικά είναι ότι στην Αγία Γραφή, στην Αποκαθήλωση δηλαδή, τη Μεγάλη Παρασκευή, στο κατά Ιωάννη, στο ΙΘ 3941, αναφέρει ότι ήρθε ο Νικόδημος. Ο Νικόδημος είναι ένας πλούσιος από τους κρυφούς μαθητές του Ιησού. Έφερε, λέει, ένα μείγμα σμύρνης, η οποία μυρίζει ωραία, και αλόης. 100 λίτρα. 100 λίτρα τότε είναι 30 λίτρα σημερινά. Δηλαδή αυτός ο Νικόδημος, όταν κατέβασαν τον Ιησού από το Σταυρό, τον έλουσαν, τον έπλυναν δηλαδή μέσα στα σεντόνια τέλος πάντων που ήταν, έδισαν, λέει, και τα λοιπά, με τον αρωμάτο και τα λοιπά, και χρησιμοποίησαν δηλαδή 30 λίτρα αλόη για να καθαρίσουν το σώμα του Χριστού όταν τον κατέβασαν τον Σταυρό. Τώρα φανταστείτε, εντάξει, αν πιστέψουμε τις ταινίες και αν πιστέψουμε αυτά που έτσι ακούγονται, υπάρχει μια πιθανότητα το σώμα του Χριστού να ήταν έτσι. Αν ήταν το σώμα του Ιησού έτσι, εννοείται ότι μόνο με αλόη θα μπορούσες να... Εντάξει, τώρα αυτός είναι νεκρός, έτσι, για 3 μέρες που λέμε, αλλά φανταστείτε πόσο μεγάλη υπόθεση είναι το σώμα του Θεανθρώπου να το λούζει κάποιος με 30 λίτρα αλόη. Περνάνε τα χρόνια, οι άνθρωποι χρησιμοποιούν την αλόη παντού για χιλιάδες λόγους, αποδεδειγμένα πάρα πολλές αναφορές ότι βοηθάει σε πάρα πολλές ασθένειες, και φτάνουμε τώρα σε μια εποχή, τη δεκαετία του 1950, που ένας Ρώσος οφθαλμίατρος, αυτός εδώ ο κύριος, ο Βλαντιμίρ Φιλάτοφ, αυτός είναι ένας Ουκρανός ιατρός, ο οποίος έχει κάνει το εξής. Ακούστε λίγο τι έκανε. Αυτός θεράπευσε με αλόη χιλιάδες περιπτώσεις καταράχτη. Ο καταράχτης τι είναι? Στενεύουν τα τριχοειδεία αγγεία μέσα στο μάτι και από εκεί πέρα, όπως περνάνε τα υγρά, παραμένει ασβέστιο, το οποίο κολλάει εκεί και δημιουργείται αυτός ο καταράχτης, δηλαδή αυτό το άσπρο μπροστά που δεν σε αφήνει να δεις. Ο Φιλάτοφ έκανε ενέσεις ενεργοποιημένης αλόης κατευθείαν μέσα στο μάτι, εδώ δεξιά-αριστερά, στο μάτι. Ενεργοποιημένη αλόη θα πει μία αλόη την οποία τη βάζεις λίγες μέρες στο ψυγείο και λίγες μέρες στη ζέστη. Λίγες μέρες ψυγείο, λίγες μέρες ζέστη. Λίγες μέρες ψυγείο, λίγες μέρες ζέστη, και το φυτό αυτό από μόνο του, φανταστείτε το σοκ που περνάει, κρύο-ζέστη, κρύο-ζέστη, διπλασιάζει τα θρεπτικά του συστατικά. Λέμε δηλαδή ενέσεις λοιπόν ενεργοποιημένης αλόης, με διάφορες αμβούλες εκεί κτλ. Στο μάτι μέσα, και θεράπευσε χιλιάδες περιπτώσεις καταράχτη. Και κοιτάξτε λίγο τι έκανε άλλο, τι έκανε μετά. Πήρε μια μεγάλη πληγή, σε έκταση πληγή. Ας πούμε, δείτε λίγο το αριστερό σας χέρι και φανταστείτε πάνω στο αριστερό σας χέρι μια μεγάλη έκταση πληγή. Στην παρατήρηση πάνω για το πώς αυτή η πληγή επουλώνεται, ο Φιλάτοφ κατάλαβε ότι η πληγή επουλώνεται από έξω προς τα μέσα, δηλαδή από τον υγιή ιστό, από το υγιές δέρμα προς τα μέσα. Και έκανε το εξής. Δοκίμασε να πάρει ένα κομματάκι, ας πούμε, κρέας, σαν να λέμε, από το άλλο χέρι, από ένα άλλο σημείο του σώματος, και να φυτέψει στη μέση της πληγής. Και παρατήρησε ότι αυτό το κομματάκι κρέας, το οποίο έκανε μεταφορά, έδινε και αυτό πληροφορίες και επουλωνόταν και πληγή από μέσα προς τα έξω. Δηλαδή, ο ίδιος ο οργανισμός έδινε πληροφορίες για να επουλωθεί. Και μετά τι έκανε? Διάλεξε πάνω από 200 συστατικά για να δει ποια θρεπτικά συστατικά, ποια βότανα, κάποια χημικά μπορούν να κάνουν το ίδιο πράγμα. Και το μόνο υλικό που έκανε ακριβώς την ίδια δουλειά είναι η αλόη. Δηλαδή, η αλόη είναι απίστευτο, έδινε πληροφορίες έτσι ώστε να υπουλωθεί η πληγή και από μέσα προς τα έξω. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, λόγω της αλόης, που είναι πάρα πολύ γνωστή στην Ρωσία, τώρα να μην τα συζητάμε, αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έβγαλε τη θεωρία των βιοδιεγερτικών. Είναι συστατικά, ουσίες, τα οποία διεγείρουν τον βίο, διεγείρουν τη ζωή.
Φαντάσου δηλαδή έναν οργανισμό, για παράδειγμα, ο οποίος να θέλει να πεθάνει, λέμε τώρα το παράδειγμα έτσι, να θέλει να πεθάνει και να του δώσεις ένα συστατικό το οποίο να διεγείρει τη ζωή, να λέει στο σώμα σου μην πεθαίνεις και να ενεργοποιεί τα συστήματα της ζωής. Είναι καταπληκτικό αυτό που έκανε. Άρα λοιπόν αυτή είναι μια πάρα πολύ βασική έρευνα, που αυτή την έρευνα λοιπόν την πήραν μετά εκατοντάδες άλλοι γιατροί, την ξαναπέδειξαν και την απέδειξαν και επιστημονικά. Στη μέση βλέπουμε έναν ιερέα, ο οποίος στη δεκαετία του 1970, αυτός ο Ρωμάνο Τζάγκο, είναι ένας Βραζιλιάνος ιερέας, Ισπανός ιερέας, ο οποίος θεράπευσε, δεν ξέρω αν είναι χιλιάδες, σίγουρα είναι εκατοντάδες περιπτώσεις καρκίνου με την αλόη. Έχει γράψει ένα εξαιρετικό βιβλίο, αυτό που σας έχω εδώ, λέγεται «Ο καρκίνος μπορεί να θεραπευθεί». Αυτό το βιβλίο θα το βρείτε από τις εκδόσεις Μορφέας. Καλά είναι να το παραγγείλετε άμεσα. Είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο, γιατί ο άνθρωπος έχει κάνει μια μελέτη, ξεκινάει βασικά, λέει την ιστορία, το πώς κατάφερε να βρει τη συνταγή αυτή και επίσης λέει σε πόσους ανθρώπους τη χρησιμοποίησε, αναφέρει πόσοι άνθρωποι και για ποιο λόγο είδαν βελτίωση και μετά μπαίνει και σε επιστημονικά στοιχεία που τώρα πλέον, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια έχουμε άπειρα επιστημονικά στοιχεία και επιστημονικές αποδείξεις και όλα αυτά που θα σας πω παρακάτω. Ο Ρωμάνο Τζάκο είναι ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος, γιατί την ιστορία του ενέπνευσε αυτόν εδώ τον κύριο, ο οποίος είναι Γερμανός, είναι ο Μίκαελ Πόιζερ, ήταν διευθυντής σε μια πολύ μεγάλη γερμανική φαρμακοβιομηχανία στην Βραζιλία, παντρεμένος με Βραζιλιάνα, για 25 χρόνια, και ο πεθερός του πέθανε από καρκίνο, ήταν στα τελευταία του, οι γιατροί είπανε τώρα εντάξει, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, λέει, πάρτε το στο σπίτι γιατί είναι έτοιμος να πεθάνει. Βρήκε λοιπόν τη συνταγή του Ρωμάνο Τζάγκο, την έκανε, την έδωσε, και ο πεθερός του σηκώθηκε στα πόδια του και έζησε 8 μήνες σαν πρίγκιπα, σαν βασιλιάς. Αυτό λοιπόν ανάγκασε τον Μίκαελ Πόιζερ να στείλει επιστολές σε διάφορες εφημερίδες και περιοδικά της περιοχής και να ζητήσει αν κάποιος άλλος θεραπεύθηκε και αυτό από την αλόη για καρκίνο. Και άρχισαν λοιπόν να του έρχονται επιστολές πάρα πολλές για διάφορες περιπτώσεις, όχι μόνο για καρκίνο, αλλά για ζάχαρο, για έλκο στομάχου, για συρίγγια, για 1002 πράγματα. Και αυτός ο άνθρωπος μετά από λίγα χρόνια παραιτήθηκε και έγινε ανεξάρτητος ερευνητής. Ο κύριος Πόιζερ έχει γράψει 3 βιβλία, τα οποία είναι τεράστια, δυστυχώς είναι μόνο στα γερμανικά. Δεν ήθελε για διάφορους λόγους να τα μεταφράσει στα γερμανικά, δεν ξέρω, στα αγγλικά, δεν ξέρω ακόμα. Βέβαια θέλω λίγο ψάξιμο. Αν γράψετε mikaelpoiser.de θα δείτε και την ιστοσελίδα του. Αυτός ο άνθρωπος έχει γράψει 3 βιβλία. Το πρώτο βιβλίο λέγεται «Τριχοειδή αγγεία, δείξε μου τα τριχοειδή σου για να σου πω τι θα πάθεις». Ένα τεράστιο βιβλίο, γιατί κατάφερε να αποδείξει ποιος είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο η αλόη βοηθάει σε 60 ασθένειες. Και είναι η αύξηση της διαβατότητας των τριχοειδών. Θα το πούμε παρακάτω και θα σας ξαναγυρίσουμε λίγο στον Πόιζερ λίγο παρακάτω. Θα σας θυμίσω δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος είχε μια πρώτη θεωρία στο μυαλό του για ποιο λόγο η αλόη μπορεί να βοηθήσει σε 60 ασθένειες. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν, παίρνοντας για παράδειγμα ένα μικρό χαπάκι, να βοηθηθεί σε 60 ασθένειες. Το πρώτο βιβλίο δηλαδή λέγεται «Τριχοειδή αγγεία, δείξε μου τα τριχοειδή σου για να σου πω τι θα πάθεις». Το δεύτερο του βιβλίο λέγεται «Aloe Vera, ο Καίσαρας των θεραπευτικών βοτάνων». Ένα τεράστιο βιβλίο στο οποίο αναφέρει όλα τα επιστημονικά δεδομένα. Είναι πολύ τυχεροί οι Γερμανοί που μπορούν άνετα να το διαβάσουν. Και όσοι γνωρίζετε γερμανικά, να ψάξετε κάπου να το βρείτε, να το παραγγείλετε, να το διαβάσετε. Και να μας πείτε και εμάς τι γράφει. Και το τρίτο βιβλίο που είχε γράψει πριν από λίγα χρόνια, είναι το τελευταίο βιβλίο που έγραψε. Είναι το τρίτο βιβλίο δηλαδή κατά σειρά. Είναι το «Καρκίνος, πού βρίσκεται η νίκη». Και έχει πάρα πολλά δεδομένα μέσα για ανθρώπους που κατάφεραν και νίκησαν τον καρκίνο και θεραπεύτηκαν. Με αλόη πάντα, έτσι. Η αλόη είναι ένα μυστήριο φυτό. Εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλά είδη αλόης. Στον κήπο σας σίγουρα θα βρείτε μερικά. Εδώ αριστερά βλέπετε την αλόη τη φέροξ. Αυτή είναι η αλόη που χρησιμοποιούνται στην Αφρική. Είναι η αφρικανική αλόη. Έχει ζελέ και πίνεται. Εδώ είναι οι σπυροειδείς, που αυτές είναι περισσότερο για κήπους, αλλά όπως βλέπετε υπάρχουν και αλόες οι οποίες είναι και δέντρα, γίνονται και δέντρα. Εμείς πολλές φορές στην Ελλάδα βλέπουμε αυτήν εδώ την αλόη που υπάρχει στους κήπους και λέμε η αλόη, ο αθάνατος. Τη λένε αθάνατο γιατί πραγματικά βλέπεις από κάπου κόβεις και το φυτό δεν πεθαίνει ποτέ. Ζει πάρα πολλά χρόνια. Θεωρητικά για πάντα, μόνο ένας μύκητας μπορεί να τον καταστρέψει, την αλόη, άρα λοιπόν θεωρητικά ζει για πάντα,
γιατί βγάζει συνέχεια φύλλα και γι' αυτό λέγεται αθάνατος. Αυτή όμως η ποικιλία που λέγεται σχινοειδής αλόη, δεν χρησιμοποιείται φυσικά για να την πιούμε, οπότε μην την κόψετε από τον κήπο σας και την βάλετε πάνω στο δέρμα σας. Σχοινώδης λέγεται αυτή. Από αυτήν κάνουν υφάσματα, γιατί είναι μέσα ίνες, τις οποίες τις παίρνουν και τις αποξηραίνουν, και από αυτές κάνουν τα υφάσματα και τα μαξιλάρια και τα λοιπά, αυτά που λέγαμε πριν. Εμείς όμως χρησιμοποιούμε την aloe vera, την aloe barbadensis miller. Είναι η αλόη η οποία έχει τα περισσότερα θρεπτικά συστατικά, έγινε μεγάλη ποσότητα, ένα φύλλο δηλαδή μπορεί να βγάλει και 1 λίτρο, οπότε ουσιαστικά είναι ο καλύτερος συνδυασμός απόδοσης, δηλαδή ζελέ δύναμης και για τις εταιρείες λέμε και για εμάς που τη χρησιμοποιούμε. Βέβαια η αλόη, να ξέρετε, για να μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις αυτή τη συγκεκριμένη, θα πρέπει να είναι περίπου τριετίας, δηλαδή το φυτό να είναι 3 ετών, γιατί μόνο τότε έχει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Και φυσικά να είναι ελευθέρας καλλιέργειας, όχι δηλαδή μέσα σε μια γλάστρα, γιατί αυτή η αλόη που μεγαλώνει στη γλάστρα στον κήπο μας, μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις μόνο να τη βάλεις πάνω σε μια πληγή, ένα έγκαυμα. Αν όμως βρεις μια αλόη έτσι όπως πρέπει, μιλάμε τώρα για ένα φαρμακείο μέσα σε ένα φυτό. Ένα φαρμακείο το οποίο κλείνει πάρα πολύ γρήγορα πληγές, θα δούμε παρακάτω, και είναι και πόσιμη. Το ζελέ δηλαδή αυτό που βλέπετε, το οποίο καθαρίζεται, μπορείς να το πιείς, μπορείς να το φας. Βέβαια είναι πάρα πολύ μικρό και αποφεύγουμε να φάμε, βάζουμε και κάποια γλυκαντική μέσα πάντα. Αν το τεμαχίσεις γίνεται τεμάχια σε αυτό και μπορείς να το φας κομματάκια. Ουσιαστικά είναι ένα λαχανικό, έτσι, ένα ζαρζαβατικό θα λέγαμε. Ένα λαχανικό το οποίο υπό άλλες συνθήκες θα υπήρχε μέσα στην κουζίνα, στη διατροφή μας. Καθημερινά δηλαδή θα πηγαίναμε σε σούπερ μάρκετ ή σε βιολογικά αυτά με λαχανικά κτλ. Και θα αγοράσαμε και ένα φύλλο αλόης να το κόψουμε στην σαλάτα μας μέσα. Κανονικά δηλαδή αυτό θα έπρεπε να γίνει. Και είμαι σίγουρος ότι ο κόσμος θα ήταν πολύ καλύτερος αν μπορούσε να γίνει αυτό. Το φυτό, για τη δική του προστασία, παράγει ένα συστατικό, και θα σας δείξω παρακάτω, που λέγεται αλοίνη, που έχει μια υπακτική καθαρτική δράση, σε μεγάλες ποσότητες είναι και τοξικό, οπότε αυτό λοιπόν πρέπει να καθαριστεί, σαν να λέμε ότι ευτυχώς ή δυστυχώς θέλει μια μορφή σε επεξεργασία ο χυμός της αλόης για να το χρησιμοποιήσει. Και επίσης μιλάμε για ένα απίστευτο φαρμακείο, μιλάμε για πάνω από 200 θρεπτικά συστατικά, τα οποία, ξέρετε, έχει γίνει απόπειρα να αντιγραφούν, δηλαδή σε χημική μορφή, να αντιγραφούν στο εργαστήριο. Και το αποτέλεσμα, δηλαδή το τζέλ που βγήκε σε χημική μορφή στο εργαστήριο μέσα, είχε απίστευτες παρενέργειες. Δηλαδή η φύση φτιάχνει, τραβάει δηλαδή από το χώμα και φτιάχνει αυτά τα θρεπτικά συστατικά, τα οποία έχουν τόσο τέλειο συνδυασμό μεταξύ τους. Τόσο τέλειο συνδυασμό που χρειάζεται, δηλαδή χρειάζεται για παράδειγμα ο σίδηρος που έχει μέσα για να απορροφηθεί η βιταμίνη C και χρειάζεται το ένα συστατικό για να απορροφηθεί το άλλο και χρειάζονται 3 συστατικά για να απορροφηθεί κάποιο τέταρτο. Άρα λοιπόν η συνέργεια των θρεπτικών συστατικών της αλόης είναι αυτή που κάνει αυτή την πολύ μεγάλη θεραπευτική δράση. Η αλόη είναι ένα εξαιρετικό βότανο, το οποίο, παιδιά, εντάξει, δεν θα πω ότι είναι πανάκια, αλλά ουσιαστικά όποιος πίνει συστηματικά χυμοαλόης, σίγουρα δεν χρειάζεται αρκετά άλλα συμπληρώματα διατροφής από αυτά που κυκλοφορούν. Έχεις δηλαδή περίπου 200 θρεπτικά συστατικά, το πιο σημαντικό είναι στη φυσική τους μορφή. Ξέρετε, ο οργανισμός έχει ένα ραντάρ, κοιτάζει λίγο τα θρεπτικά συστατικά και πιθανότατα καμιά φορά αν είναι σε ένα θρεπτικό συστατικό ή μια βιταμίνη να μην την αναγνωρίσει και να την αποβάλει. Εδώ μιλάμε, έχεις 100% απίστευτα θρεπτικά συστατικά. Για παράδειγμα, έχεις σχεδόν όλες τις βιταμίνες μέσα και μάλιστα έχεις και τις βιταμίνες Α, Σ και Ε που είναι 3 αντιοξυδοτικές. Υπάρχουν αρκετές της ομάδας Β μέσα. Υπάρχει χολίνη, η οποία είναι ένα είδος βιταμίνη που βοηθάει στην καύση του λίπους και είναι νευροδιαβαστής. Υπάρχει βιταμίνη Β12, η οποία μπορείς να την πάρεις μόνο από ζωική πηγή. Δηλαδή δεν υπάρχει στο φυτικό βασίλειο και συνήθως οι άνθρωποι που είναι χορτοφάγοι συνήθως έχουν κάποια σχετική έλλειψη βιταμίνης Β12. Συνδυαστεί με το φωλικό οξύ, μιλάμε για μια συνεργασία η οποία βοηθάει πάρα πολύ στις ανεμίες. Υπάρχουν μέταλλα και ιχνοστοιχεία που τα χρειάζεται ο οργανισμός οπωσδήποτε καθημερινά, βέβαια σε πολύ μικρή ποσότητα αυτά τα ιχνοστοιχεία. Υπάρχουν όμως τα 4 βασικά που χρειάζεσαι, κάλιο, νάτριο, μαγνήσιο και ασβέστιο, υπάρχουν μέσα. Τα 4 βασικά
ιχνοστοιχεία που χρειάζεται να πάρει ο οργανισμός οπωσδήποτε. Υπάρχουν μέσα αμινοξέα. Από τα 21 αμινοξέα υπάρχουν τα 19. Μιλάμε για σχεδόν πλήρη συλλογή. Υπάρχουν ένζημα, υπάρχουν συστατικά δηλαδή τα οποία επιταχύνουν ή δημιουργούν κάποιες δουλειές μέσα στον οργανισμό. Παράδειγμα, η αμυλάση είναι ένα ένζυμο το οποίο όταν θα φας τα μακαρόνια και τις πατάτες που έχουν άμυλο, η αμυλάση σε βοηθάει αυτό το άμυλο να διασπαστεί. Υπάρχει η λιπάση, η οποία κάνει το ίδιο πράγμα με το λίπος. Βοηθάει δηλαδή να διασπαστεί το λίπος και να απορροφηθεί καλύτερα. Γι' αυτό λέμε ότι όταν κάποιος πίνει χυμό αλόης έχει ακόμα καλύτερη πέψη, γιατί βοηθάνε και τα ένζημα σε αυτό. Υπάρχει η καταλάση, για παράδειγμα, μέσα στα πολλά ένζημα που υπάρχουν. Η καταλάση είναι ένα μυστήριο ένζυμο, κάνει πολλές δουλειές, αλλά εγώ αυτό που το έχω βάλει στη διαφάνεια και συγκρατώ είναι ότι βοηθάει τα μαλλιά να παραμείνουν μαύρα. Επίσης υπάρχουν μονοσαχαρίτες και πολυσαχαρίτες. Εδώ πέρα είναι μια πολύ σημαντική θρεπτική πηγή συστατικών. Υπάρχει η ραμνόζη, για παράδειγμα, η οποία ραμνόζη, να ξέρετε, χρησιμοποιούν και πολύ μεγάλες εταιρείες καλλιτικών. Η VC έχει μια κρέμα με 5% ραμνόζη μέσα, γιατί κάνει φοβερή ανάπλαση του οργανισμού, του δέρματος. Υπάρχει η μανόζη, η οποία βοηθάει και σε κάποιες περιπτώσεις καρκίνου. Υπάρχει το ασεμανάν, που είναι ένα συστατικό το οποίο βρίσκεται μόνο στην αλόη. Μια εταιρεία το 1993, η Carrington Laboratories, ψάχνοντας να βρει για ποιο λόγο η αλόη έχει τόσο θετική επίδραση στο νοσοποιητικό σύστημα, ψάχνοντας λοιπόν μέσα, βρήκε αυτόν τον πολυσαχαρίτη για πρώτη φορά. Τον πατεντάρισε για λίγα χρόνια και το έκανε ένα φάρμακο που λέγεται Carizin. Είναι ένα νοσοκομιακό φάρμακο αυτό, δεν πουλιέται στα φαρμακεία, μόνο στα νοσοκομεία, και βέβαια στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Αλλά μπορεί κάποιος, υπάρχουν φίλοι μου που έχουν σκλήρηση κατά πλάκας, γιατί αυτό το φάρμακο είναι για τη σκλήρηση κατά πλάκας, πηγαίνουν στη Γερμανία κάθε 6 μήνες και κάνουν αυτό το φάρμακο. Το Carizin, το οποίο προέρχεται, είναι ουσιαστικά το ασεμανάν, το οποίο ασεμανάν μπορείς να το πάρεις σε κανονική, σε φυσική μορφή από την αλόη. Επίσης υπάρχουν ανθρακινώνες. Οι ανθρακινώνες είναι μια μεγάλη κατηγορία συστατικών που άλλα σκοτώνουν μικρόβια, άλλες ανθρακινώνες. Η αιμοδίνη, για παράδειγμα, η αλόη αιμοδίνη, έχει μια ιδιότητα σε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις να σκοτώνει καρκινικά κύτταρα. Δηλαδή αυτή η κατηγορία που είναι περίπου 20 ανθρακινώνες σκοτώνουν μύκητες, μικρόβια, μικροοργανισμούς, πρωτόζωα κτλ. Μετά έχει στεροειδή και λιπαρά οξέα, τα οποία βοηθάνε στη ρύθμιση της χολυστερίνης. Γενικά βοηθάνε τις αρτηρίες περισσότερο, μπορώ να σας πω, να είναι καθαρές. Υπάρχουν αμινοζάχαρα, όπως είναι η γλυκοζαμίνη και η γαλακτοζαμίνη. Η γλυκοζαμίνη είναι το συστατικό το οποίο υπάρχει ανάμεσα στα κόκαλα, στις αρθρώσεις δηλαδή. Υπάρχει ένα ζελεδάκι, ένα υγρό που λέγεται γλυκοζαμίνη. Αυτή η γλυκοζαμίνη λοιπόν, όταν την πίνεις, πηγαίνει και κάθεται εκεί πέρα και βοηθάει πάρα πολύ τους ανθρώπους που έχουν αρθρίτιδες, έτσι ώστε να μην τρίβονται τα κόκαλα μεταξύ τους. Επίσης υπάρχει η γαλακτοζαμίνη, που είναι ένας πρόδρομος της χονδροϊτίνης, δηλαδή μέσω της γαλακτοζαμίνης ο οργανισμός μπορεί και παράγει χόνδρο και διορθώνει τις αρθρίτιδες. Γι' αυτό άνθρωποι που έχουν αρθρίτιδες και πίνουν αλόη, η αλόη έχει ένα λαθάνον χρόνο περίπου 20-25 ημερών. Τα πιο σημαντικά αποτελέσματα δεν τα εισπράττεις στις πρώτες μέρες. Εντάξει, θα έχεις βελτίωση της στην τουαλέτα, θα έχεις καλύτερη χώνεψη, θα έχεις το δερματάκι σου έτσι, αλλά όταν έχεις κάποιες παθήσεις όπως είναι αρθρίτιδα, για παράδειγμα, θα πρέπει να μείνεις και 1 και 2 μήνες. Και επίσης υπάρχει σαλικυλικό οξύ, το οποίο είναι το παυσίπονο αυτό το ασπιρίνη και το σαλικυλικό οξύ, δηλαδή είναι μια φυσική μορφή ασπιρίνης. Γι' αυτό πολλές φορές το λέω στο δόντι σου, όταν έχεις πονόδοντο, σταματάει ο πονόδοντος και γενικά σταματάνε οι πόνοι και οι φλεγμονές μέσα στον οργανισμό κτλ. Άρα μιλάμε ένα πλήρες φαρμακείο με ένα πολύ ωραίο συνδυασμό, που εδώ μέσα για να πάρεις αυτά τα συστατικά πιθανόν να χρειάζεται να φας και 30 διαφορετικές τροφές. Μισό φλιτζανάκι δηλαδή αλόης την ημέρα, 2 φορές τη μέρα μάλλον, μισό φλιτζανάκι του ελληνικού καφέ 2 φορές την μπορεί να δυναμώσει πάρα πολύ τον οργανισμό σου. Φανταστείτε ότι αυτά τα συστατικά που έχει η αλόη μέσα, αν πάρουμε δηλαδή όλα τα φάρμακα του κόσμου και τα βάλουμε σε μια βιτρίνα, σε ένα τεράστιο φαρμακείο δηλαδή, και βάλουμε όλα τα φάρμακα του κόσμου μέσα, όλες τις εταιρείες, όλες τις μάρκες. Το 25% αυτών των φαρμάκων έχουν δραστικά συστατικά τα οποία περιέχονται μέσα στην αλόη. Και είναι συγκλονιστικό αυτό που σας λέω, γιατί η χημική βιομηχανία των χημικών φαρμάκων τι κάνει ουσιαστικά? Παίρνει θρεπτικά συστατικά από τη φύση, τα πατεντάρει σε χημική μορφή και τα χρησιμοποιεί στα φάρμακά της.
Κάτι άλλο πολύ συγκλονιστικό που θα το βρείτε και μέσα στο βιβλίο που σας είπα, Aloe Vera, η θαυματουργία της εκδόσης Μαλλιάρης, είναι ότι μέσα υπάρχουν φωτογραφίες στο πώς η Aloe μπορεί να βελτιώσει την άβρα σου. Δηλαδή έχει φωτογραφία, και έχω δανειστεί από το βιβλίο αυτή τη φωτογραφία, που δείχνει έναν άνθρωπο, νομίζω πρέπει να είναι ο δείκτης του αυτός, πώς είναι κανονικά, και δείτε λίγο, 15 λεπτά μετά που πήγε η Aloe, δείτε λίγο τη διαφορά. Εγώ βέβαια δεν ασχολούμαι με αυτά. Δεν ξέρω δηλαδή τώρα τι είναι αυτά τα χρώματα και αυτό, αλλά μου έχουν πει ότι είναι κάτι πολύ συγκλονιστικά καλό. Αυτοί που παίρνουν δηλαδή, που ασχολούνται με την άβρα, το σώματος και εναλλακτικές θεραπείες. Εγώ δεν έχω μπει, όχι ότι κατακρίνω, αλλά δεν έτυχε, ας πούμε, να μπω ακόμα σε εναλλακτικά πράγματα. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα βότανο το οποίο έχει θρεπτικά συστατικά, που το ζελέ του μπορείς να το φας ή να το χρησιμοποιήσεις στο δέρμα σου, και βοηθάει σε 60 ασθένειες. Το ότι βοηθάει σε 60 ασθένειες είναι πάρα πολύ μυστήριο, γιατί είναι 60 ασθένειες πάρα πολύ διαφορετικές η μία από την άλλη. Για παράδειγμα, έχεις εδώ πέρα, ας πούμε, κράμπες, εντάξει, και έχεις και μελανιές, που είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Και επίσης έχεις και φλεβίτιδα, εδώ, φλεβίτιδα, που δεν είναι, που είναι άλλο διαφορετικό πράγμα. Και μετά έχεις εδώ ουρολίμωξη. Έχεις και επιχείλιο έρπιτα ή έρπη στα γεννητικά όργανα ή έρπη απλό ιζοστήρα. Μιλάμε δηλαδή για 60 πολύ διαφορετικές ασθένειες, στις οποίες η Aloe μπορεί να βοηθήσει, ευτυχώς τα τελευταία χρόνια, και αποδεδειγμένα. Δηλαδή γνωρίζουμε ακριβώς τι ακριβώς κάνει σε κάθε οργανισμό. Έχουμε δηλαδή τον πόσιμο χυμό και έχουμε και εξωτερικά προϊόντα για την περιποίηση των τραυμάτων και του δέρματος. Όπως σας είπα προηγουμένως, κανονικά η Aloe θα έπρεπε να είναι φαγητό. Βέβαια σε κάποιες χώρες το κάνουν φαγητό, την κάνουν σαν φαγητό. Στην Ινδία δηλαδή έχουν διάφορες συνταγές, βράζουν την Aloe, την κόβουν και βάζουν διάφορα μπαχρέα. Σε αυτή την περίπτωση, όταν ζεσταθεί πάνω από 80 βαθμούς, η Aloe 80 κάτι βαθμούς, καταστρέφονται αυτά εδώ τα πολύ σημαντικά συστατικά. Οι πολυσαχαρίδες, δηλαδή με το βρασμό καταστρέφονται τα πολύ σημαντικά συστατικά αυτά, τα οποία είναι ουσιαστικά αυτά που βοηθάνε και το ανασωπητικό σύστημα. Επίσης, η Aloe, ανάμεσα στο φλοιό, στον πράσινο δηλαδή, και στο ζελέ της μέσα, βλέπετε αυτό το κίτρινο εδώ, είναι ένα στρώμα μικρό με κάτι ίνες. Δηλαδή, άμα κάνετε μία τομή, θα δείτε ότι έχει κάτι πολύ ψηλές ίνες που μέσα έχουν αυτό το κίτρινο υγρό που λέγεται αλοΐνη. Αυτό το υγρό καθαρίζεται, απομακρύνεται. Στο φιλέτο μέσα, αυτό που λέμε φιλέτο, υπάρχει πάρα πολύ λίγη αλοΐνη, απειροελάχιστη, ας πούμε, που μόνο καλό κάνει, αλλά η πολλή αλοΐνη απομακρύνεται στην επεξεργασία. Δείτε δηλαδή αυτό που σας έλεγα πριν. Βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες μικρές ίνες, εδώ σε αυτό το σημείο που έχουν μέσα αυτό το ζελέ. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να καθαριστούν καλά. Στην αγορά θα βρείτε προϊόντα Aloe που από τη μία θα λένε whole leaf, χυμός από όλο το φύλλο, τα οποία έχουν κάποιες αντενδείξεις, δηλαδή θέλουν λίγο προσοχή, και θα βρείτε προϊόντα από το δικό μας που είναι από το εσωτερικό του φύλλου, από το φιλέτο που λέμε, χωρίς αλοΐνη. Και πιστεύω να είναι ξεκάθαρο αυτό. Επίσης, δείτε λίγο, είμαστε 15 μοίρες πάνω και κάτω από την Ισημερινό. Αυτές λοιπόν είναι οι περιοχές της Γης, στην οποία έχεις το εξαιρετικότερο κλίμα, γιατί η Aloe θα πρέπει να έχει μια μέση θερμοκρασία περίπου 25 βαθμούς όλο το χρόνο. Βέβαια και το έδαφος παίζει ρόλο κτλ. Η Ελλάδα είναι στο όριο, έχουμε καλές εκτάσεις. Έχουμε καλές εκτάσεις και στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο, υπάρχουν καλές εκτάσεις, και γενικά υπάρχουν εκτάσεις στην Ελλάδα, οι οποίες είναι πάνω σε ηφαιστειογενή περιοχή, και από εκεί η Aloe μπορεί και τραβάει επιπλέον περισσότερα μέταλλα και χνοσεχεία. Έχουμε δηλαδή καλής ποιότητας Aloe και στην Ελλάδα. Όμως το καλύτερο στον κόσμο, από το οποίο μπορείς να αγοράσεις Aloe, είναι εδώ. Αυτό εδώ. Και η Essence φυσικά, όπως έχει και εταιρεία, έχει βρει ένα προμηθευτή και αγοράζει Aloe Vera από μια εταιρεία που λέγεται Jumavi. Haumave λέγεται η εταιρεία. Aloe Haumave. Θα την βρείτε και στον IASC, στο Διεθνές Επιστημονικό Συμβούλιο Aloe, δηλαδή iask.org. Θα μπείτε μέσα να δείτε ότι είναι και πιστοποιημένη εταιρεία. Μας δίνει εξαιρετική πολλά πιστοποιητικά. Η Essence από τα πολλά πιστοποιητικά έχει διαλέξει να βάλει στα antibodies πάνω από τα 5. Το πρώτο πιστοποιητικό είναι ο IASC, το Διεθνές Επιστημονικό Συμβούλιο Aloe. Φανταστείτε δηλαδή ένα βότανο
το οποίο πήγανε να το καριολέψουν οι φαρμακευτικές εταιρείες, πώς λέμε έτσι, slang μιλάμε, δέχτηκε επίθεση από τις φαρμακευτικές εταιρείες, γιατί δημιουργήθηκαν προϊόντα τα οποία, ενώ είχαν μια τεράστια αλόη απ' έξω, είχαν πολύ μικρή ποσότητα αλόης μέσα και δεν λειτουργούσαν. Και με τον φόβο ο κόσμος να πει «Α, αλόη, ξέρουμε, δεν λειτουργεί, δεν δουλεύει, δεν κάνει, δεν είναι καλή», δημιουργήθηκε αυτός ο οργανισμός, ο οποίος δημιουργήθηκε, φανταστείτε, για να προστατεύσει τη φήμη αυτού του βοτάνου. Όχι μόνο να προστατεύσει τη φήμη, αλλά και να βοηθήσει τις μελέτες και τις έρευνες που γίνονται σε όλα τα πανεπιστήμια, να τις μαζέψει και να χρηματοδοτήσει και κάποιες μελέτες και έρευνες, γιατί φυσικά οι φαρμακευτικές εννοείται δεν πρόκειται να χρηματοδοτήσουν καμία έρευνα που να έχει σχέση με την αλόη. Αυτός λοιπόν ο οργανισμός δίνει την έγκρισή του σε προϊόντα τα οποία είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας, έχουν τα θρεπτικά συστατικά σωστά, αυτά που πρέπει όλα να είναι μέσα, μετράνε το ασεμανάν, που είπαμε προηγουμένως, τους μονοζαχαρίτες, τους πολυζαχαρίτες και δίνουν έγκριση από τη φυτεία μέχρι και το τελικό προϊόν. Η ΆΣΚ δηλαδή ελέγχει κάθε χρόνο τις φυτείες, τη διαδικασία και επίσης πιστοποιεί και το τελικό προϊόν μας. Μετά, επειδή η αλόη είναι βιολογική, η δική μας είναι οργανική, αυτό είναι το πιστοποιητικό του Αμερικάνικου Οργανισμού Πιστοποίησης Βιολογικών Προϊόντων. Είναι κρατικός οργανισμός της Αμερικής, έτσι. Και υπάρχει και ένας ανεξάρτητος οργανισμός, ο IFOAM. Είναι ένας σύλλογος βιοκαλλιεργητών. Δεν έχει σχέση δηλαδή με το Αμερικάνικο κράτος. Είναι ένας ανεξάρτητος, ο οποίος και αυτός κάνει ελέγχους και δίνει και το πιστοποιητικό ότι έχεις βιολογική, οργανική πρώτη ύλη, αλόη και στα χωράφια σου δεν ρίχνεις χημικά λιπάσμα κτλ. Το ίδιο πράγμα πιστοποιεί και ο JAS, ο οποίος είναι ο Ιαπωνέζικος κρατικός οργανισμός πιστοποίησης βιολογικών προϊόντων. Άρα μιλάμε για τον Αμερικάνικο οργανισμό και μιλάμε και για τον Ιαπωνέζικο κρατικοί οργανισμοί που δίνουν πιστοποίηση και μιλάμε για τον IFOAM που είναι ανεξάρτητος, και εδώ υπάρχει και το Halal των μουσουλμάνων. Είναι το πιο αυστηρό, να ξέρετε, της Μαλαισίας, είναι το πιο αυστηρό από όλα. Άρα λοιπόν έχουμε όλα αυτά τα πιστοποιητικά. Στην ιστοσελίδα του IASC μπορείτε να δείτε και τα προϊόντα τα οποία είναι πιστοποιημένα και να δείτε και τις πιστοποιήσεις. Τις πιστοποιήσεις μέσα από τις ιστοσελίδες, τέλος πάντων και τις Essence και τους Τζουμαβί. Εμείς χρησιμοποιούμε δύο ειδών κατηγορίες προϊόντων. Το ένα είναι εξωτερικής χρήσης, όπου έχουμε το Aloe Vera Spray, την οδοντόκρεμά μας, αλόη για σαμπουάν και μαλακτικές δύο τύπους, after shave και αφρό ξυρίσματος. Ο αφρός ξυρίσματος μας είναι εξαιρετικός, γιατί εκτός από το αλόη που έχει μέσα μικροποιημένη, που θα σας πω παρακάτω, έχει μέσα και ιαλουρονικό οξύ. Η τιμή του είναι πάρα πολύ, στα 4,35 €. Αφρός ξυρίσματος, εντάξει, δεν υπάρχει τέτοια τιμή, ούτε σε αφρό ξυρίσματος στο εμπορίο απλά. Πάρα πολύ ωραία σαμπουάν και μαλακτική για κανονικά μαλλιά, όλους τους τύπους μαλλιών δηλαδή, και για ξηρά και βαμμένα μαλλιά. Έχουμε μια καταπληκτική οδοντόκρεμα. Η οδοντόκρεμα έχει πολύ πλάκα γιατί είναι best seller σε όλες σχεδόν τις χώρες. Είναι μια οδοντόκρεμα η οποία έχει fluoride. Το fluoride πλέον ξέρει ο κόσμος ότι είναι επικίνδυνο. Γνωρίζει ο κόσμος ότι πρέπει να βάλει πολύ μικρή ποσότητα, να βουρτσίσει τα δόντια του και μετά να ξεπλένει πάρα πολύ καλά, να μην καταπιεί κτλ. Και υπάρχει και fluoride σε άλλες τροφές. Άρα, γιατί να επιβαρύνεις τον οργανισμό σου με fluoride? Το fluoride είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, την έχουμε αναπτύξει σε σεμινάριο όπως ξεκίνησε τη δεκαετία του 20 στην Αμερική. Ουσιαστικά, άμα έχεις ένα πάρα πολύ δυνατό αντιμικροβιακό όπως έχεις με αυτή την οδοντόκρεμα που σκοτώνει τα μικρόβια και βοηθάει πάρα πολύ τα ούλα και το σμάλτο των δοντιών, δεν χρειάζεσαι οδοντόκρεμα με fluoride. Η οδοντόκρεμα αυτή είναι ό,τι καλύτερο για ανθρώπους που έχουν προβλήματα με τα ούλα τους, που έχουν ουλίτιδα και περιοδοντίτιδα. Η ουλίτιδα και η περιοδοντίτιδα είναι κάποια στάδια που η ουλίτιδα είναι αυτή, ματώνει τα ούλα, αρχίζει να δημιουργείται πλάκα και μετά η πλάκα αυτή και τα μικρόβια μπαίνουν μέσα στο ούλο και αρχίζει και τραβιέται το ούλο και εδώ πέρα θέλεις επέμβαση, δηλαδή πρέπει να κοπούν τα ούλα, να καθαριστούν και να ξαναγραφτούν κτλ. Μιλάμε για το νούμερο 1 προϊόν σε πωλήσεις. Είναι λίγο το top 10 πωλήσεων του Νοεμβρίου στην Ελλάδα. Πρώτο προϊόν η οδοντόκρεμα. Δεύτερο, χυμός αλόη στα φύλλη, χυμός βιταμίνη C. Πρωτόγαλα σε κάψουλες, δηλαδή φαίνεται ότι στην Ελλάδα είμαστε αλοεοκολοστρούμου
Μετά μιλάμε για το spray, αφρός ξύματος και aftershave και roll-on στην θέση 6 και ένα αντρικό άρωμα, το 008. Μετά πάμε σκέτο το aftershave balm και το head για τις ημικρανίες. Αυτό είναι το. Άρα νούμερο 1 προϊόν σε πωλήσεις στην Ελλάδα. Εντάξει, η Ελλάδα τώρα μπορεί να κάνει μικρό τζίρο, έτσι, να κάνει 30.000, 40.000 ευρώ. Αλλά υπάρχουν χώρες οι οποίες κάνουν 500.000 ευρώ πόντους, δηλαδή 600.000 πόντους, όπως η Ιταλία, που δείτε λίγο στο top 10 του Δεκεμβρίου, του μήνα που μας πέρασε, δείτε λίγο νούμερο 1 οδοντόκρεμα. Και στο τέλος κρέμα ενυδατική με πορτόγαλα. Ένα καταπληκτικό προϊόν, το οποίο ο κόσμος το έχει αγαπήσει, το έχει αγκαλιάσει και είναι πάρα πολύ δραστικό γιατί έχει μέσα 50% εκχύλισμα, συμπίκνωμα αλόης, δηλαδή από μισό λίτρο αλόη συμπικνώνεται το μισό λίτρο, αυτό που μένει είναι 50 ml και μπαίνει μέσα στην οδοντόκρεμα. Άρα πώς είναι το μισό λίτρο που πίνετε? Αυτό ακριβώς το μισό λίτρο που πίνετε υπάρχει και μέσα στην οδοντόκρεμα. Γι' αυτό και η τιμή της είναι λίγο τσιμπημένη, αυξήθηκε και όλα τώρα τελευταία και καλώς έγινε. Μετά, spray αλόης με αχύλισμα αλόης 50% μέσα και ένα βότανο ακόμα, χελιδόνιο. Το χελιδόνιο είναι πάρα πολύ γνωστό αντισηπτικό βότανο. Επίσης, τα συμπληρώματα διατροφής είναι 5 αυτή τη στιγμή. Έχουμε 2 χυμούς αλόης, το συμπίκνωμα αλόης με αχύλισμα βοτάνο για την αποτοξίνωση, αλόη βέρα με μποσβέλια και αλόη βέρα με Q10. Πάμε τώρα να δούμε το πιο δυνατό προϊόν απ' όλα. Ο χυμός αλόης. Χυμός σε μισό λίτρο συσκευασία, 99,5% καθαρό τζέλ αλόης, σε 2 γεύσεις. Η μία είναι γεύση σταφύλι, που ουσιαστικά έχει το άρωμα του σταφυλιού. Θα ξέρετε, είναι φυσικό άρωμα σταφυλιού μέσα. Και η δεύτερη αλόη είναι με φυσική βιταμίνη C. Έχει 40 mg ανά κουταλάκι. Η δοσολογία είναι 2 φορές τη μέρα από 15 με 30 ml. Δηλαδή μισό φλιτζάνι του ελληνικού καφέ είναι. Πάμε τώρα να δούμε ο χυμός αυτός μέσα τι διαφορά έχει από τις άλλες εταιρείες. Η Essence έψαξε να βρει ένα βοηθευτή ο οποίος να έχει κάνει κάτι διαφορετικό. Και βρήκε την Jumavi, τη βρήκε σε μια πολύ μεγάλη διεθνή έκθεση και ουσιαστικά έφερε αυτήν, πρώτη δηλαδή έφερε το τοταλόε στην Ευρώπη. Το τοταλόε είναι μια μέθοδος φίλτρανσης. Είναι μια μέθοδος επεξεργασίας της αλόης, την οποία την έχει κάνει, την έχει πατεντάρει αυτή η πατέντα δηλαδή, έχει πατενταριστεί από τον Ραμίρο Εστράντα Αβάλος, που είναι, ορίστε, της Jumavi, η Jumavi δηλαδή, μαζί με τον δόκτορα Ιβάν Ντάνχοφ. Ο Ιβάν Ντάνχοφ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πάρα πολύ γνωστός στη βιομηχανία της αλόης. Είναι ένας από τους ανθρώπους που ασχολείται με την αλόη πάνω από 40 χρόνια και είναι αυτός που βρήκε τους πολυσαχαρίτες και τέλος πάντων υπάρχει και στο διαδίκτυο, για εσάς που είναι αγγλικά, αν γράψετε Dr. Danhoff Recording, θα βρείτε κάπου μια ηχογράφησή του 40 λεπτά που εξηγεί για ποιο λόγο η αλόη βοηθάει πάρα πολύ στην ενδυνάμωση του νοσοποιητικού και σε διάφορες ασθένειες και εξηγεί εκεί πέρα για τους πολυσαχαρίτες. Είναι όμως στα αγγλικά, αν ξέρετε αγγλικά. Αυτή λοιπόν εδώ είναι η πατέντα, η οποία είναι γύρω στις 16 σελίδες. Υπάρχει και στο διαδίκτυο, μπορείτε με τον αριθμό πατέντας αυτό να μπείτε και να το βρείτε, να το κατεβάσετε σε PDF αρχείο και να το εκτυπώσετε. Μέσα στην πατέντα αυτή θα δείτε όλη τη μέθοδο της επεξεργασίας από το πρώτο βήμα μέχρι το τελευταίο. Τι προσφέρει αυτή η πατέντα? Και βασικά η τοταλόε είναι μια μέθοδος η οποία φτιάχτηκε για να δημιουργήσει ένα ειδικό χυμό αλόης που να βοηθάει πάρα πολύ στο AIDS και σε διάφορες αυτοάνωσες ασθένειες. Το μυστικό της πατέντας αυτή είναι ότι σου δίνει πολύ περισσότερα θερμικά συστατικά ανά λίτρο. Δηλαδή, αυτή είναι μια διαφάνεια από την επίσημη ιστοσελίδα της Jumavi. Λέει, για παράδειγμα, ότι η κανονική αλόη έχει 241 mg ασβέστιο ανά λίτρο. Ενώ εγώ μέσω του τοταλόε σου δίνω 1597 mg ανά λίτρο. Πολύ δηλαδή περισσότερο από ό,τι θα έπαιρνες με μια κανονική αλόη του εμπορίου, σαν να λέμε. Επίσης, μαγνήσιο. Η κανονική αλόη έχει 58,5 mg και εγώ σου δίνω 291 μέσω αυτής της πατέντας. Μαλλικό οξύ είναι ένα συστατικό το οποίο βοηθάει στην καύση του λίπους περισσότερο και βοηθάει πολύ στους διαβητικούς να κάνουν δηλαδή καλύτερες καύσεις και να ρυθμίσουν το ζάχαρό τους.
έχει 2028 μιλιγκράμμ και μέσω του ταλόι σου δίνει 5700. Και στερεά έχει λιγότερα. Δηλαδή σου λέει ότι εγώ σου βγάζω ένα τζελέ, ένα τζέλ στο τέλος, το οποίο έχει 3 φορές τα θρεπτικά συστατικά από ότι το φυσιολογικό, άρα το μισό σου λίτρο σου λέει είναι 1,5 λίτρο. Και αυτό το 1,5 λίτρο δηλαδή έχει και 3 φορές, καταλάβετε, πιο πολλά θρεπτικά συστατικά. Και επίσης κάνουν μικροποίηση της αλόης, του gel alloys, που μικροποίηση είναι μια διαδικασία στην οποία παίρνεις ένα θρεπτικό συστατικό και το κόβεις σε πολύ, πολύ μικρά κομματάκια. Για παράδειγμα, αν δείτε στο μικροσκόπιο αυτό είναι ένα κομμάτι καρνιτίνης και μετά τη μικροποίηση γίνεται έτσι, σαν πούδρα. Αυτό εδώ απορροφάται πολύ πολύ καλύτερα από τον οργανισμό. Αυξάνεις δηλαδή την βιοδιαθεσιμότητα, έτσι το λένε. Ο οργανισμός σου απορροφάει 8 με 10 φορές καλύτερα αυτή εδώ το υγρό από ότι αυτό εδώ. Η αλόη μας δηλαδή έχει το ταλόι, άρα 3 φορές πιο δυνατή από τις υπόλοιπες του εμπορίου. Το μισό λίτρο αλόης, δηλαδή το δικό μας, είναι σαν 1,5 λίτρο άλλης εταιρείας. Και επίσης λόγω της μικροποίησης αυξάνεται και η βιοδιαθεσιμότητα κατά 8 με 10 φορές, δηλαδή 8 με 10 φορές καλύτερη απορρόφηση. Τη δική μας αλόη, να ξέρετε, αν την κρατήσετε στο στόμα σας, η υπογλώσσια θα απορροφηθεί, θα μπει στην κυκλοφορία του αίματος. Ή όταν θα την κατεπιείτε, δεν ανάγκη να περιμένετε να πάει στο στομάχι, από τους βλενεγόνους θα απορροφηθεί. Ο χυμός αλόης με τη βιταμίνη C είναι ένας ειδικός χυμός αλόης που φτιάχτηκε. Δεν υπάρχει αντίστοιχος αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Δεν ξέρω για την Ευρώπη τι γίνεται, αλλά στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Έχει 40 μιλιγκράμμ βιταμίνη C ανά 15 ml. Τα 15 ml είναι ένα κουτάλι της σούπας. Δηλαδή ένα κουτάλι της σούπας έχει 40 μιλιγκράμμ και η συνιστόμενη ημερήσια δόση είναι 80 μιλιγκράμμ σε έναν άνθρωπο ως, ξέρω, και περισσότερο. Άρα φανταστείτε ότι με 2 φλιτζανάκια, μισό φλιτζανάκι του καφέ 2 φορές τη μέρα μπορείς να πάρεις την δόση της βιταμίνης C την ημέρα. Βέβαια η βιταμίνη C έχει ένα τεράστιο μειονέκτημα, επειδή είναι υδατοδιαλυτή βιταμίνη, αποβάλλεται πολύ γρήγορα από τον οργανισμό. Δηλαδή την πίνεις και μέσα σε μισή ώρα, μία ώρα αποβάλλεται. Αν δεν προλάβει ο οργανισμός να απορροφήσει, που δεν προλαβαίνει, αποβάλλεται πολύ μεγάλη ποσότητα. Έχουν λοιπόν υπάρξει έρευνες και έχω βρει αρκετές στο PubMed, οι οποίες λένε το εξής. Εδώ σας μεταφράζω το τελικό συμπέρασμα από εδώ, από τα αγγλικά στα ελληνικά. Λέει, τα αποτελέσματα δείχνουν ότι η αλόη βελτιώνει την απορρόφηση και των δύο βιταμινών C και Ε. Η απορρόφηση είναι πιο αργή και οι βιταμίνες παραμένουν περισσότερο χρόνο στο πλάσμα του αίματος με την παρουσία της αλόης. Η αλόη είναι το μόνο γνωστό συμπλήρωμα το οποίο αυξάνει την απορρόφηση αυτών των βιταμινών και θα πρέπει να θεωρηθεί ως το κατάλληλο συμπλήρωμά τους. Άρα, ο χυμός αυτός έχει μια προστιθέμενη αξία. Έχει μια μεγαλύτερη αξία από ό,τι έχει αυτός με το σταφύλι. Ο χυμός με το σταφύλι έχει απλά πολύ ωραία γεύση. Ο χυμός με τη βιταμίνη C είναι πικρόξινος, αξίζει όμως τον κόπο να πίνετε. Ειδικά ποιοι, ειδικά οι καπνιστές. Ειδικά οι καπνιστές που καίνε μέχρι 25 μιλιγκράμμ βιταμίνη C ανά τσιγάρο. Απίστευτο ποσό. Δηλαδή μέχρι 20 μιλιγκράμμ βιταμίνη C. Άρα φανταστείτε έναν άνθρωπο που κάνει 20 τσιγάρα την ημέρα, πόση επιπλέον βιταμίνη C χρειάζεται για να μην γίνει αυτό. Οι αλλοιώσεις στους καπνιστές δεν φέρνονται τη μία μέρα στην άλλη. Έτσι. Οι αλλοιώσεις φέρνονται σιγά σιγά και έχουν γίνει έρευνες που έχουν δίδυμους, ο ένας είναι καπνιστής, ο άλλος δεν είναι. Δείτε για παράδειγμα εδώ τη φωτογραφία. Αριστερά είναι ο μη καπνιστής, δεξιά είναι ο καπνιστής. Δείτε πώς φαίνεται το δέρμα του πολύ πιο γερασμένο και η μύτη του, βλέπετε. Είναι δίδυμοι δηλαδή, οι οποίοι είναι ολόιδιοι, απλά ο ένας είναι καπνιστής και ο άλλος όχι. Εδώ κοιτάξτε λίγο διαφορά. Η μία κυρία και η αδερφή της. Επίσης εδώ είναι δύο αδερφές. Δείτε λίγο, η αριστερή δεν είναι καπνίστρια και η δεξιά είναι έξυπνη καπνίστρια. Εδώ δείτε. Βλέπετε, η αριστερή είναι η καπνίστρια, φαίνεται δηλαδή από τα χείλη της και φυσικά έχει πιο θαμπό πρόσωπο και διαφορετικά χαρακτηριστικά. Άλλη περίπτωση εδώ. Δείτε λίγο, αριστερά καπνίστρια, δεξιά μη καπνίστρια. Είναι πολύ μεγάλη έρευνα αυτή που έχει γίνει και μπορείτε να τη βρείτε στο διαδίκτυο και όχι μόνο αυτή και άλλες έρευνες. Άρα μιλάμε τώρα για τους καπνιστές οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν, ρε παιδί μου, τον οργανισμό τους σε αυτή τη μάχη ανάμεσα στο καλό και στο κακό να ανταπεξέλθει. Θα πρέπει καλά είναι να παντρευτούν αυτή την αλόη. Έτσι το λέω. Να πρέπει να παντρευτούν αυτή την αλόη. Καλά είναι να παντρευτούμε. Δηλαδή μια ποσότητα, μισό φλιτζανάκι του καφέ
του ελληνικού καφέ 2 φορές τη μέση, να προφυλάξει και να βοηθήσει από πολλά και αξίζει τον κόπο δηλαδή να μπει στη διατροφή σας. Άλλο προϊόν σε κάψουλα, γιατί είμαστε οι μόνοι που έχουμε κάψουλα, και εδώ πέρα υπάρχει το εξής πρόβλημα. Επειδή σε όλους τους χυμούς υπάρχουν μέσα αυτά τα δύο συντηρητικά που υπάρχουν στα αναψυκτικά, στους χυμούς, σε πολλά τρόφιμα κτλ. Γιατί είναι υποχρεωτικά. Άρα, όταν θέλει κάποιος ένα προϊόν το οποίο να μην έχει και καθόλου συντηρητικά, να είναι 100% φυτικό, θα πρέπει να πάει σε μια τέτοια λύση, σε κάψουλα. Έχουμε λοιπόν κάψουλα με 250 mg βιταμίνη aloe vera, η οποία είναι συμπυκνωμένη 200 προς 1. Δηλαδή, αν κάνετε 200 φορές τα 250 mg, θα δείτε ότι είναι σαν να πίνετε 5 γραμμάρια χυμοαλόης, και μποσβέλια σεράτα. Η μποσβέλια είναι το ινδικό λιβάνι. Είναι αυτό που καίμε στην εκκλησία. Το ινδικό λιβάνι έχει μια φοβερή ιδιότητα να είναι αντιφλεγμονώδες, να είναι παυσίπονο και να σταματάει τους πόνους στα κόκαλα, πόνους στους μυς, να θεραπεύει τις φλεγμονές, να βοηθάει στην δημιουργία χόνδρου και είναι γενικά ένα σκεύασμα το οποίο έχει να κάνει με τις αρθρίτιδες. Πόνους, χρόνιους πόνους σε μυς και κόκαλα και ειδικά αρθρίτιδες. Το έχουν χρησιμοποιήσει με πολύ μεγάλη επιτυχία άνθρωποι με αρθρίτιδες. Έχουν δει βελτίωση από την πρώτη, δεύτερη, τρίτη μέρα. Σταματάνε οι πόνοι, φεύγουν οι φλεγμονές και ειδικά η αρθρίτιδα, γιατί υπάρχει η οστεοαρθρίτιδα, υπάρχει η ρευματοειδής αρθρίτιδα που δημιουργούνται φλεγμονές. Στη ρευματοειδή αρθρίτιδα έχει απίστευτο αποτέλεσμα πάρα πολύ γρήγορα. Και επίσης χρησιμοποιείται από γυναίκες οι οποίες έχουν πόνους περίοδου. Δοκιμάστε το δηλαδή, δοκιμάστε το πόνους περίοδου, πάρτε το τακτικά για ένα μήνα και θα δείτε την επόμενη φορά που θα σας έρθει περίοδος, θα το καταλάβετε ότι θα είμαστε εκεί. Τώρα, οι φλεγμονές στο σώμα μπορούν να οδηγήσουν σε πάρα πολλές ασθένειες. Αν θέλετε δηλαδή προληπτικά, σαν αντιφλεγμονώδες, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό. Οι φλεγμονές μπορούν να δημιουργήσουν, φτάσουν σε καρδιακά προβλήματα, σε καρκίνο, σε αλτσχάιμερ, σε διαβήτη, αρθρίτιδα, αυτοάνοσα, νοσήματα κτλ. Και επίσης, η μποσβέλα, να ξέρετε, είναι ειδικό, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές κλινικές μελέτες για την οστεοαρθρίτιδα, οπότε σας είπα, ρευματοειδή, για τις φλεγμονές του εντέρου και είναι ειδικό φάρμακο για το άσθμα, να ξέρετε, στο εξωτερικό. Αυτό λοιπόν είναι ένα προϊόν σε κάψουλα και το δεύτερο προϊόν είναι aloe vera με Q10. Το Q10 είναι αυτό που λέμε το συνένζυμο Q10. Έχουμε δηλαδή 200 mg σκόνη αλόης, 60 mg Q10 και 40 mg εκκύλισμα από πράσινο πιπέρι, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ την απορρόφηση. Δύο κάψουλες τη μέρα, 60 και 60, δηλαδή 100 mg Q10, μπορούν να αυξήσουν τα επίπεδα του Q10 μέσα στον οργανισμό σας σε περίπου 20 μέρες. Είναι ένα αντιοξυδωτικό συστατικό, το οποίο ουσιαστικά διώχνει τις ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες είναι κάτι μικρά σωματίδια, στα οποία, αν θυμάστε τη χημεία, τους λείπει ένα ηλεκτρόνιο και αυτό τους φέρνει σε αστάθεια. Προσπαθούν να πάρουν αυτό το ελεύθερο ηλεκτρόνιο από κάπου μέσα από τον οργανισμό μας. Οπότε χτυπάνε το οξυγόνο, μπαίνουμε στα κύτταρα, χτυπάνε το οξυγόνο του κυτάρου για να πάρουν το οξυγόνο από το υλικό που χρειάζονται και δημιουργούν την λεγόμενη οξύδωση. Είναι σαν να έχεις δηλαδή σκουριά. Πώς βλέπεις ένα μέταλλο που σκουριάζει, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Οι ελεύθερες ρίζες δηλαδή σκουριάζουν τον οργανισμό μας. Τώρα, ελεύθερες ρίζες τις παράγει ο οργανισμός σε ένα πολύ μικρό ποσό, αλλά τις περισσότερες ελεύθερες ρίζες τις παίρνουν από αλκοόλ, πολύ κακή διατροφή, από χημικά, από ακτινοβολίες. Αν κατεβείτε εκεί στο κέντρο της Θεσσαλονίκης ή στο κέντρο στην Ομόνια για 15 λεπτά θα αναπνεύσετε κάτι πάρα πολύ ωραίες ελεύθερες ρίζες κτλ. Και ουσιαστικά η ελεύθερη ρίζα ταλαιπωρεί τα κύτταρα. Βλέπετε εδώ, η πρώτη φάση υπάρχει ένα σοκ, η δεύτερη φάση και η τρίτη φάση αλλάζει μειώνει και το οξυγόνο στα κύτταρα. Το οξυγόνο όταν θα μειωθεί στο 40%, το κύτταρο γίνεται καρκινικό. Τώρα, ο οργανισμός παράγει Q10, έτσι, και όταν είμαστε πιτσιρικάδες, παράγει αυτό το ένζυμο το οποίο ουσιαστικά διώχνει τις ελεύθερες, καθαρίζει. Όσο λοιπόν είμαστε πιτσιρικάδες μικροί, έχουμε παραγωγή στο σώμα μας 100%. Αλλά όσο περνάνε τα χρόνια, μειώνεται η παραγωγή και δείτε λίγο κάτι πολύ ενδιαφέρον. Στα νεφρά, όταν είσαι 40 ετών, έχεις 100% Q10. Ωραία. Στο σηκώτη έχεις 95%
πνεύμονες έχεις 72, άρα οι καπνιστές άνω των 40 ετών πρέπει να αρχίσουν να προσέχουν, και στην καρδιά έχεις 68%. Απίστευτο, δηλαδή στην καρδιά η ποσότητα του Q10 πέφτει και άνω των 60 η καρδιά σου έχει μόνο 43% προστασία, δηλαδή από τις ελεύθερες ρίζες. Τώρα, κακό κάπνισμα, κακή διατροφή, άγχος κτλ. Σε κάνει εδώ σε μια ηλικία 50 χρονών να πεις το πείμα από καρδιαγγειακά. Έτσι, καρδιαγγειακά προβλήματα. 50, 52, 54, ειδικά οι άντρες, είναι έτοιμοι για τον άλλο κόσμο. Όταν δηλαδή χρησιμοποιείς το σκεύασμα αυτό με το Q10, αυτό θα πάει μέσα σε 1 μήνα περίπου να αυξήσει τις αποθήκες του Q10 στον οργανισμό, και βλέπεις εδώ πέρα ότι η καρδιά χρειάζεται πολύ περισσότερο Q10 από όλα τα υπόλοιπα σημεία του σώματος. Η καρδιά δηλαδή αυτή που δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο θέλει τη μεγαλύτερη προστασία, εκεί πέρα υπάρχει το περισσότερο Q10. Άρα παίρνοντας το σκεύασμα Aloe Vera με Q10, ουσιαστικά εδώ σας δείχνω ποια όργανα του σώματος θεραπεύονται, δηλαδή βοηθούνται περισσότερο. Είναι λοιπόν η καρδιά, τα νεφρά, το σηκώτη, οι μύες, το πάγκρεας, ο θηροειδής κτλ. Αν δηλαδή κάποιος θέλει να προστατεύσει την καρδιά του και το καρδιαγγειακό του σύστημα, θα πάρει Aloe Vera με Q10. Και αν καπνίζει, γιατί το Q10 ενεργοποιεί και πάρα πολλά άλλα αντιοξυδοτικά. Επίσης, υπάρχει και το εξής φαινόμενο, ότι όποιος παίρνει πολλά αντιοξυδοτικά χάνει και βάρος. Χάνει βάρος μόνο αν υπάρχει το εξής πρόβλημα. Όταν εμείς έχουμε λίπος επάνω μας, τότε το λίπος είναι πάρα πολύ καλό σημείο στο οποίο μαζεύονται οι ελεύθερες ρίζες. Όταν λοιπόν πάνω στο λίπος μαζεύονται οι ελεύθερες ρίζες, ο οργανισμός για να προστατεύσει τα όργανα από τις πολλές ελεύθερες ρίζες δημιουργεί και άλλο λίπος. Δηλαδή το κάνει σαν προστασία. Δημιουργεί λίπος και εκεί πέρα μαζεύονται περισσότερες ελεύθερες ρίζες. Άρα ο οργανισμός μετά δημιουργεί και περισσότερο λίπος, το οποίο δεν το καίει. Και μιλάμε για ένα μεταβολικό σοκ, για παράδειγμα, όπου ακόμα και αν πίνεις νερό και αναπνέεις καθαρό αέρα, δεν θα κάψεις, δεν θα χάσεις τα κιλά σου. Γιατί ο οργανισμός σου, επειδή έχεις πολλές ελεύθερες ρίζες, δεν συμφωνεί στο να κάψει αυτό το λίπος, γιατί θα πεθάνεις από τις επιθέσεις των ελευθέρων ριζών. Όταν παίρνεις λοιπόν πολλά αντιοξυδοτικά, σε ένα αλφα χρονικό διάστημα, ουσιαστικά τον πρώτο μήνα ή μετά και πάνω, επειδή φεύγουν αυτές οι ελεύθερες ρίζες, ο οργανισμός αποφορτίζεται και το σώμα σου που είναι έξυπνο κάνει το εξής. Το λίπος αυτό που πλέον δεν το χρειάζεται, το καίει αυτόματα. Υπάρχει δηλαδή η δίαιτα του Περικόνε και γενικά και διάφορες άλλες δίαιτες, γιατί αυτό το βιβλίο μπορείτε να το αγοράσετε εκτός Διόπτρα, περιγράφει ένα τέτοιο τρόπο αδυνατίσματος, να ξέρετε. Και επίσης στην Ελλάδα ο Δημήτρης ο Γρηγοράκης έχει γράψει ένα αντίστοιχο βιβλίο με την δίαιτα ORAC, δηλαδή πώς παίρνοντας πολλά αντιοξυδοτικά μπορείς να χάσεις 5 και 6 κιλά το μήνα, ενεργοποιώντας άμεσα τον μεταβολισμό. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή σου λέει παίρνοντας πολλά αντιοξυδοτικά, εφεύγουν ελεύθερες ρίζες και όλο αυτό το μηχανισμό τον εξηγεί εδώ μέσα. Αν το βρείτε το βιβλίο του σε κάποιο βιβλιοπωλείο, καλά είναι να το αγοράσετε, να το διαβάσετε, να το έχετε στη βιβλιοθήκη σας. Αυτό βέβαια για να γίνει, για να αρχίσει να γίνει ενεργοποίηση, καλά είναι να χρησιμοποιηθεί το Aloe Vera με Q10 μαζί με το Concentrate. Είναι ένας μικρός χυμός, μικρό στο μάτι, μεγάλο στο μπουκάλι. Δηλαδή είναι 100 ml συμπυκνωμένο, 10 φορές συμπυκνωμένο, το αδειάζει σε 1 λίτρο νερό, εδώ, σε 1 λίτρο νερό, το αδειάζει σε 1 λίτρο νερό και κάνεις 1 λίτρο χυμό, γιατί είναι πολύ συμπυκνωμένο, ή πίνεις μισό κουταλάκι του γλυκού αραιωμένο σε λίγο νερό 2 φορές τη μέρα. Αυτή είναι, μαζί με το Aloe Vera του Q10. Παίρνεις δηλαδή 2 κάψουλες τη μέρα και 2 φορές έτσι όπως τα είπαμε εδώ. Και αυτός ο συνδυασμός ουσιαστικά βοηθάει πάρα πολύ, γιατί το Aloe Vera Concentrate, επειδή έχει μέσα άγριο ραδίκι
πικραλίδα δηλαδή που καθαρίζει το αίμα. Έχει γαϊδουράγκαθο, εκκύλισμα από γαϊδουράγκαθο που καθαρίζει το σηκώτη. Έχει τσουκνίδα, εκκύλισμα τσουκνίδα που διορθώνει τα αγγεία και επειδή έχει και οργανικό πυρίτιο μέσα, διορθώνει τη δομή των αγγείων κτλ. Τη χολίνη που είναι νευροδιαβιβαστής και βοηθάει στην καύση του λίπους. Και φυσικά αυτά τα εκκυλίσματα είναι πάρα πολύ πικρά. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει μέσα χυμός, φρούτα του πάθους, μάγκο και έχει και γλυκαντική. Οι θερμίδες είναι πάρα πολύ λίγες, έτσι, δεν χρειάζεται καν να τις αναφέρουμε. Και μπορεί να χρησιμοποιηθεί δηλαδή για αποτοξίνωση και φυσικά αυτός ο συνδυασμός, να ξέρετε, υπό προϋποθέσεις, μπορεί να χάσεις μέχρι και 5 κιλά μέσα σε ένα μήνα. Λοιπόν, αυτά είχα γενικά να σας πω. Δεν ξέρω αν μέχρι στιγμής έχετε κάποια ερώτηση. Αν έχετε κάποια ερώτηση μπορούμε να κάνουμε μια μικρή συζήτηση τώρα για να προχωρήσω μετά και σε μια θεραπευτική ιδιότητα. Λοιπόν, πολύ ωραία. Ωραία, θα συνεχίσω. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο. Η χρήση της γενικά είναι η εξής. Η νούμερο 1 χρήση είναι η υπουλωτική δράση. Δηλαδή, επουλώνει πολύ γρήγορα πληγές. Είναι ένας καταλύτης. Επουλώνει πληγές μέχρι και 5 φορές πιο γρήγορα. Γι' αυτό θέλει προσοχή όταν, για παράδειγμα, εδώ πέρα, ο κύριος εδώ έχει ράματα. Αν βάλει αλόι την ώρα που έχει τα ράματα, αν είναι να τα βγάλει τα ράματα σε 10 μέρες, για παράδειγμα, θα πρέπει να τα βγάλει πιο νωρίς. Άρα, η σύσταση είναι, όταν είναι να βγάλεις τα ράματα, να περιμένεις πρώτα να βγάλεις τα ράματα και μετά να αρχίσεις να ψεκάζεις gel alloys, spray alloys, γιατί η πληγή θα πουλωθεί πιο γρήγορα και μετά τα ράματα δεν θα βγαίνουν. Βέβαια, η καινούργια τεχνολογία με τα ράματα, τα καινούργια, λέει ότι τα ράματα αυτά απορροφούνται. Να ξέρετε ότι πάρα πολύ καλά ράματα γίνονται από την αλόη της χινώδη, που σας έδειξα προηγουμένως. Λοιπόν, επίσης, άρα χρησιμοποιείς οπουδήποτε υπάρχει πρόβλημα στο δέρμα, δεν το συζητάμε, οπουδήποτε ψεκάζεις κανονικότατα με το spray alloys ή βάζεις και χυμό alloys πάνω, gel alloys, οτιδήποτε. Βάζεις πάνω στην πληγή, θεραπεύεται, κλείνει πολύ πιο γρήγορα και πίνοντας, να ξέρετε ότι είναι super νούμερο 1 αντιμετώπιση του έλκους στο στομάχι. Γιατί το έλκος στο στομάχι είναι πληγές. Φανταστείτε δηλαδή η αλόη τώρα που θα έρθει σε επαφή με τις πληγές εδώ, με τις πληγές στο στομάχι μέσα, πόσο βελτίωση και ανακούφιση θα νιώσετε. Άνθρωποι δηλαδή που δεν μπορούν να πιούν καφέ, δεν μπορούν να πιούν κρασί, θα τους αναγνωρίσετε. Θα δείτε ο άλλος πίνει όλη κρασί και αυτός δεν πίνει. Και θα το ρωτήσει, έχεις έλκος? Θα σου πει ναι, πολύ ωραία. Αν έχεις έλκος, θα πιεις χυμό αλόες. Έτσι θα βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη δράση, πολύ σημαντική. Η δεύτερη πολύ σημαντική δράση είναι η δράση στα τριχοειδή. Και εδώ πάμε λίγο στον κύριο Πόιζερ. Ο κύριος Πόιζερ είναι αυτός ο Γερμανός που σας είπα πριν, ο οποίος ουσιαστικά το είχε στην αρχή σαν θεωρία. Λέει ότι λογικά για να θεραπεύει 60 ασθένειες, άρα κάτι πρέπει να κάνει εκεί με τη μικροκυκλοφορία, που σημαίνει ότι αποφορτίζεται ο οργανισμός, η κυκλοφορία του αίματος γίνεται καλύτερα και βοηθάει το σύστημα αυτοθεραπείας. Δηλαδή αυτοθεραπεύεται ο οργανισμός όταν μπορεί και κυκλοφορεί καλύτερης ποιότητας αίμα σε όλο το σώμα. Ενεργοποιεί το σύστημα αυτοθεραπείας. Άρα λοιπόν βρήκε και τελικά μέτρησε ότι η αλόη έχει όντως αυτή την ιδιότητα. Δηλαδή αυτή είναι τα τριχοειδή αγγεία. Είναι πάρα πολύ μικρά αγγεία τα οποία υπάρχουν μέσα μας. Είναι τεράστια, δηλαδή αν τα πάρω και τα τεντώσω και τα βγάλω από μέσα σας, μιλάμε για χιλιάδες χιλιόμετρα. Χωράνε 3 λίτρα αίμα, φανταστείτε πόσα μικρά είναι. Το ερυθρό το αιμοσφαίριο που βλέπετε πόσο μικρό είναι και ελαστικό, ίσα ίσα χωράει να περάσει το ένα πίσω από το άλλο. Για διάφορους όμως λόγους, και ένας από τους κακούς λόγους εντάξει, δεν είναι τόσο πολύ το κάπνισμα, να ξέρετε, σε αυτή την περίπτωση, αλλά είναι το άγχος, το στρες δηλαδή, η κακή διατροφή και οι ακτινοβολίες και οι αλλεργίες. Οι αλλεργίες δηλαδή μπορούν να στουμπώσουν τα τριχοειδή αγγεία και να σταματήσει το αίμα να μπλοκαριστεί εκεί και να δημιουργηθούν θρόμβοι. Όπου λοιπόν αυτό το πράγμα σε όποιο όργανο του σώματος σε βρει, θα σου βγάλει εκεί πέρα κάποιο πρόβλημα. Η αλόη λοιπόν τώρα τι κάνει? Μάλλον πριν δούμε τι κάνει, έχω ένα βίντεο για να δείτε λίγο και πώς φαίνεται στο μικροσκόπιο τα τριχοειδή αγγεία. Δείτε λίγο πώς φαίνεται στο μικροσκόπιο. Βλέπετε εδώ πέρα, είναι το ένα ερυθρό αιμοσφαίριο πίσω από το άλλο. Και βγαίνουν σε μια πιο μεγάλη αρτήρια. Βλέπετε, αυτό είναι κύτταρο. Δηλαδή τα τριχοειδή αγγεία, αυτό είναι ένα κύτταρο. Πηγαίνουν αίμα σε όλο σας το σώμα από την κορφή ως τα νύχια. Αυτά τα τριχοειδή αγγεία όταν θα στουμπώσουν και δεν θα καταφέρει να πάει καλής ποιότητας αίμα εκεί,
στο στουμπωμένο, στο όργανο, τέλος πάντων, θα σου βγάλει κάποιο πρόβλημα. Και έχει λοιπόν βρεθεί ότι η αλόη κάνει ακριβώς αυτό, μέσα σε 20 μέρες κάνει αυτό που λένε αύξηση της διαβατότητας των τριχοειδών αγκίων, έτσι το λένε στην ιατρική. Και δεν ξέρουμε ακριβώς, ξέρουμε ότι το κάνει, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς το μηχανισμό πώς το κάνει. Δηλαδή, σαν να μετά από 20 μέρες να πατάει, να τραβάει δηλαδή ένα νό και να ανοίγουν όλα τα τριχοειδή αγκία, να έρχονται στην κανονική διάμετρο, έτσι ώστε ο οργανισμός να μεταφέρει αίμα πολύ καλύτερης ποιότητας, να βοηθηθεί το σύστημα αυτοθεραπείας και όχι μόνο κάποιες ασθένειες δηλαδή να θεραπευτούν, να τους αυτοθεραπεύσει το σώμα, αλλά και εσείς θα αισθάνεστε πολύ καλύτερα με πολύ μεγαλύτερη ενέργεια. Γιατί λένε ότι η aloe vera είναι διατροφή σε κυταρικό επίπεδο. Γι' αυτό θα θυμάστε ότι όταν θα ξεκινήσετε να πίνετε χυμό αλόης, καλά είναι να μην κάνετε αιματολογικές εξετάσεις τον πρώτο μήνα. Δηλαδή, αν είναι να κάνετε αιματολογικές εξετάσεις, κάντε πριν και κάντε και μετά από 2 μήνες. Για ποιο λόγο? Όταν εσύ θα αρχίσεις να πίνεις αλόη, η αλόη, όπως είπα και πριν, έχει έναν λανθάνον χρόνο. Δηλαδή, για 20 μέρες σιγά σιγά αρχίζει ενεργή. Εσύ δεν το καταλαβαίνεις πολλές φορές κάποια πράγματα που κάνουν, αλλά αυτά για να φανούν θέλουν περίπου 20-25 μέρες τακτικής χρήσης. Τώρα, στις 25 μέρες που θα ανοίξουν το τριχοειδή, ξαφνικά πολλές τοξίνες που είχες μέσα σου θα αρχίσουν να αποβάλλονται. Θα φεύγουν δηλαδή από το σηκώτη, σιγά σιγά θα κουραστεί λίγο το σηκώτη και θα αυξηθεί ένας δείκτης που λέγεται τρανσαμινάσες. Είναι ένα ένζυμο στο σηκώτη που δείχνει ότι υπερλειτουργεί. Αν δηλαδή εσύ πας τώρα εκείνη την ώρα πάνω στον πρώτο μήνα και κάνεις αιματολογικές εξετάσεις, θα δεις τις τρανσαμινάσες λίγο ανεβασμένες και ο γιατρός φυσικά εννοείται θα θορυβηθεί. Γι' αυτό το λόγο δεν χρειάζεται δηλαδή να το κάνεις στον πρώτο μήνα, θα πας πριν και 2 μήνες μετά. Οι εξετάσεις που θα πάρεις πριν και οι εξετάσεις που θα πάρεις 2 μήνες μετά, πολλές φορές έχει τύχει να λέει ο γιατρός ότι αυτός δεν είναι ο ίδιος άνθρωπος. Αυτός είναι ένας διαφορετικός άνθρωπος, η μία εξέταση δηλαδή με την άλλη. Έτσι λοιπόν έχουμε προϊόντα τα οποία ουσιαστικά δεν είναι μόνο για την τόνωση και την ευεξία μας, δεν είναι μόνο για την πρόληψη κάποιων ασθενειών, αλλά είναι και για τη θεραπεία κάποιων ασθενειών. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογώ, όλα αυτά συμβαίνουν στον οργανισμό, τα πολύ ωραία πράγματα, με μισό φλιτζανάκι του ελληνικού καφέ, περίπου 25 ml, 2 φορές τη μέρα. Aloe vera με σταφύλι ή aloe vera με βιταμίνη C, ό,τι θέλετε από τα δύο διαλέξτε. Και σε συνδυασμό με το πρωτόγαλα της Αγελάδας, κάνουμε έναν καταπληκτικό εξαιρετικό συνδυασμό, ένα σετ υγείας δηλαδή για τον οργανισμό, που δυναμώνει και την άμυνα, ξεμπλοκάρει στον οργανισμό και θα στοιχήσει σε έναν μέσο συνεργάτη, δηλαδή στο κάθε συνεργάτη, τιμή μέλους 44,75 ευρώ. Δηλαδή ουσιαστικά θέλεις 2 χυμούς μισόλιτρου το μήνα, είπαμε 1 λίτρο το δικό μας, είναι σαν να πίνεις 3 λίτρα άλλων εταιριών. Άρα θέλεις λοιπόν 2 μισόλιτρα, 11 και 20 και 11 και 20, και αυτές είναι τιμές μέλους, έτσι. Οι ελληνικές είναι στα 16 ευρώ. Αν γραφτείς δηλαδή, αγοράζεις απευθείας 11 ευρώ και 20 λεπτά και ένα κουτάκι πρωτόγαλα το μήνα που είναι τιμή του μέλους 22 ευρώ και 35 λεπτά μόνο. Με 45 ευρώ δηλαδή έχεις ένα turbo set και είναι καλή ευκαιρία, μιας και είναι ημέρες τέτοιες, τρέχει μια προσφορά, τα 5 συν 1, δηλαδή 5 συν 1 αλόες, 5 συν 1 κολόστρουμ, ρίξτε τα λίγο μια ακόμα ματιά, γιατί έχει παραταθεί η φορά μέχρι το τέλος του μήνα. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, μπορώ λίγο τώρα να απαντήσω, αλλιώς θα σας ευχαριστήσω, θα τελειώσουμε ουσιαστικά εδώ και θα κάνω μια μικρή συζήτηση όποιος θέλει. Αν κάποιος έχει μικρόφωνο και θέλει να το ενεργοποιήσω και θέλω να κάνω μια πολύ μικρή συζητησούλα όπως το κάνουμε συνήθως, να παραμείνει και να συνεχίσουμε για όση ώρα μας πάρει.